Τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιούσα πολλά και λάθος προϊόντα για τα μαλλιά μου, με αποτέλεσμα να δείχνουν θαμπά και φριζαρισμένοι, μέχρι που ξεκίνησα να χρησιμοποιώ αυτά τα δύο προϊόντα από την εταιρεία Vivian. Και πρόκειται για το Miracle 18 Leave-In Mask και το Treatment Oil, τα οποία έχουν αλλάξει την όψη των μαλλιών και πάμε να σας δείξω πώς τα χρησιμοποιώ εγώ. Σε ευρυγμένα μαλλιά τοποθετώ μια γενναιόδορη ποσότητα από το Leave-In Mask, το οποίο έχει 18 ωφέλη, με προστατεύει από τη θερμότητα καθώς θα χρησιμοποιήσω πιστολάκι μετέπειτα, ενυδατώνει, θρέφει και με βοηθάει στο ξεμπέρδεμα. Τα χτενίζω και για να πάει και όλος παντού το προϊόν και πάω να τα στεγνώσω και επιστρέφω. Δείτε λίγο πως γυαλίζουν μόνο με ένα προϊόν και περνάω στο Treatment Oil, το οποίο θα ψεκάσω λίγη ποσότητα καθώς δεν χρειάζεται πάρα πολύ και θα τοποθετήσω στις άκρες μου. Να πω ότι τα μαλλιά μου μυρίζουν λες και έχω βγει μόλις από το κομμωτήριο, το λατρεύω. Να πω επίσης ότι είναι vegan και χωρίς άλυτο, που είναι πολύ σημαντικό για τα προϊόντα που χρησιμοποιούμε στα μαλλιά μας, και επειδή εμένα τα προϊόντα της Vivian μου έκαναν πολύ καλό στα μαλάκια μου, θα σας προτείνω και εσάς να τη βάλετε στη hair care routine σας και να το δοκιμάσετε.